Καλημερίζω τον πρόεδρο των μηχανοδηγών, τον κύριο Γεννηδούνια. Καλημέρα, κύριε πρόεδρε. Καλημέρα, καλημέρα κύριε Σταχίνη, καλημέρα. Διακρίνω μια ελαφρά μετατόπιση της συζήτησης γύρω από τον Μπλάνκο, το πόσοι ήταν στο πόστο τους, τα ανθρώπινα λάθη, που είπαμε ναι, εντάξει, αυτά συνέβησαν. Αλλά ξεχάσαμε το αρχικό, ότι αν υπήρχαν έστω τα ελάσσονα, όχι τα μείζωνα, συστήματα ασφαλείας, το δυστύχημα θα είχε αποφευθεί. Κάνω λάθος? Όχι, αυτό είναι το βασικό και αυτό πρέπει να συζητάει η ελληνική κοινωνία. Άρα τι γίνεται εδώ κατά τη γνώμη σας, κύριε Γεννηδούνια? Εδώ υπάρχει μια ξεκάθαρη προσπάθεια να μεταδοτοποιηθούν οι ευθύνες. Αυτό είναι σε ανθρώπους για να ελαχιστοποιηθούν οι πολιτικές ευθύνες. Σας ακούω τελευταία 24 ώρα και με έναν τρόπο συγκρατημένο αρχίζετε και βγάζετε μια οργή. Ο λόγος? Μα είναι δυνατόν τώρα να ακούμε χθες στα κανάλια ότι ο συνάδελφός μας είχε πρόβλημα υγείας, όταν κάθε χρόνο οι μηχανοδηγοί περνάνε ιατρικές εξετάσεις, κύριε Σαχίνη? Είναι δυνατόν, δεν τρέπω. Δηλαδή λίγη ντροπή. Και με ερωτηματικό κιόλας. Κατέθεσε εργαζόμενος, λέει, του ΟΣΕ ότι ο μηχανοδηγός είχε πρόβλημα υγείας. Μα είναι δυνατόν? 15 Νοεμβρίου του 2022 είχε περάσει ο συναδελφός μας. Από ιατρικά κέντρα πιστοποιημένα, από αρχές, από γιατρούς και διδάκτορες. Δηλαδή τώρα τι πράγμα είναι αυτό? Μάλιστα. Δηλαδή είναι ντροπή. Είναι ντροπή για την ελληνική κοινωνία να μην μάθει την αλήθεια και να μετατοπιστούν οι ευθύνες με παραπληροφόρηση και ροή ελεγχόμενων των πληροφοριών σε ανθρώπους. Κύριε Γεννηδούνια, επειδή στην Κρήτη άμεση επαφή με τρένο δεν έχουμε, άρα δεν έχουμε τις ίδιες εμπειρίες του πώς λειτουργεί το σύστημα, οφείλω όμως να σας ρωτήσω. Καλά το λέτε. Υπάρχει μία επιλεκτική διαρροή και σε συγκεκριμένα μέσα ηχογραφήσεων, καταστάσεων με μπλάνκο κτλ. Ερώτηση. Ποιος τα έχει αυτά στα χέρια του? Μόνο ο ΣΕ. Ποιος άλλος? Η διοίκηση του ΣΕ. Εγώ θα τα έχω. Μάλιστα. Η οποία διοίκησε ο ΣΕ για την ώρα σφυρίζει αδιάφορα. Η παραιτηθήσα που μένει στο. Εδώ δεν έχει βγει ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου να μιλήσει, κύριε Σαχίνη. Μάλιστα. Αυτός που δεν παραιτήθηκε, αυτός που έπαιρνε τα εξώδικα, ο κύριος Τσιφαράς. Ναι. Πραγματικά το λέω. Έτσι. Για κάλεσε τον να βγει να μιλήσει. Έπαιρνε κάτι εξώδικα. Γιατί δεν τους κάλεσες να μιλήσει? Τι έχει γίνει εκεί? Γιατί δεν βγει να μιλήσει ο κύριος Τσιφαράς? Το αμήλυτο νερό έχουν πιει όλοι. Μάλιστα. Το αμήλυτο νερό, αλλά οι διαρροές. Ναι, το αμήλυτο νερό, αλλά οι διαρροές. Τώρα αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν. Έχουν πάρει τα κανάλια Σβάρνα όλοι οι συνταξιούχοι, οι οποίοι έχουν φύγει και 8 χρόνια. Μερικοί δεν είναι και νυφάλοι. Έτσι. Και μερικοί από ό,τι καταλαβαίνω τώρα και η εταιρεία θα κινηθεί νομικά εναντίον τους, η Χελένη Κρέιν, γιατί το ποτήρι ξεχύλισε. Αλλά πραγματικά σας μιλάω. Γιατί δεν βγαίνει? Ο υπουργός παραιτήθηκε. Ο Γενικός Γραμματέας, ο οποίος έπαιρνε τα εξώδικα, δεν είχε την ευθύξια να παραιτηθεί. Ο κύριος Ξηφαράς, μάλιστα. Και πείτε μου... να μιλήσει στην ελληνική κοινωνία. Εγώ πρέπει να. Και, να το... και αν θέλετε, να κάνουμε και δημόσιο το διάλογο. Το καλό από το κανάλι σας. Δημόσια. Να βγούμε απέναντι πρόσωπο με πρόσωπο. Αν έχει το θάρρος, να μιλήσουμε με τους μηχανοδηγούς. Είναι ένα σωστό ερώτημα αυτό που θέτετε. Βεβαίως. Αν έχουν το θάρρος, έτσι. Ναι, καλά. Αυτό είναι άλλο θέμα. Θέλω να σας ρωτήσω και κάτι ακόμη όμως. Τυπικά και ουσιαστικά εργοδότης εσάς είναι η Hellenic Train, η διοίκησή, η ιδιοκτησία. Ακριβώς. Σωστά. Ακριβώς. Σας έχει ικανοποιήσει αυτή η συνέντευξη που έχει δώσει ο Γενικός Διευθυντής στην Ιταλία? Στην Ιταλία, το τονίζω έτσι. Δεν έχουμε δει κάτι. Είδαμε μια συνέντευξη. Τώρα είμαστε στη συνάντηση με τη Hellenic Train και αυτό που είπαμε, ότι βγείτε και μιλήστε. Ναι. Έτσι, για τις πραγματικές αιτίες του προβλήματος. Βγείτε και μιλήστε και πείτε τι συμβαίνει. Και μην σας επηρεάζει κρατική χρηματοδότηση ως εργαλείο για να μην μιλάτε. Αυτό θα στραφεί ενάντια, βέβαια. Όταν μια εταιρεία χρηματοδοτείται από το κρατικό κορβανά, πολλά μπορούν να μπουν στο μυαλό μας. Έτσι. Και επειδή ζούμε στην Ελλάδα, μπαίνουν ακόμα περισσότερα. Άρα, εμείς λοιπόν τι λέμε? Πρώτον, να βγει η εταιρεία να μιλήσει, να δώσει συνέντευξη τύπου να εξηγήσει όλα τι έχει συμβεί. Το δεύτερο είναι να απαντήσει άμεσα για όλα αυτά που βγαίνουν στη δημοσιότητα και είναι ψευδή, γύρω από την κατάσταση της υγείας των μηχανοδηγών, γύρω από διάφορα ζητήματα τέτοια. Λοιπόν, και το τρίτο είναι, καλούμε την πολιτική ηγεσία σε διάλογο δημόσιο. Νομίζω αυτό. Προφανώς ο νέος υπουργός. Εντάξει, ο άνθρωπος δεν έχει την ευθύνη, τώρα ανέλαβε. Δεν τον είδαμε και εμείς για πρώτη φορά. Λοιπόν, αλλά όμως ο Γενικός Γραμματέας παρέμεινε στη θέση του. Ναι, αυτό καλά κάνετε και το φέρνετε πάνω, διότι δεν ακούγεται. Άνθρωπος ο οποίος μπορεί να συνομιλήσει. Έτσι. Ας πούμε δημόσια, γιατί εμείς είμαστε έτοιμοι να μας πει γιατί δεν έπαιρνατε εξώδικο σας. Γιατί σας είπε ο υφιστάμενος μου πολιτικά ψεύτες και ότι συκοφαντείτε. Γιατί στο σημείο του ατυχήματος μας είπε ότι ξέραμε τι κάνουμε? Ξέρω τι κάνετε, μας απάντησε γελώντας. Λοιπόν, εγώ λοιπόν παρουσία μαρτύρων αυτά, έτσι. Mm-hmm. Λοιπόν, και εμάς υπήρχε επεισόδιο. Ας βγει λοιπόν να μιλήσει.
Κύριε Πρόεδρε, επειδή ξέρω ότι είστε σε διαδικασία, δύο πράγματα θέλω να σας ρωτήσω. Βεβαίως δεν είναι δική σας ευθύνη. Ωστόσο, είχατε μια απορία, την εκφράσατε προς την διοίκηση Hellenic Train για τον ακριβή αριθμό των επιβατών, αν έχει καταλήξει. Αυτό, κύριε Σαχίνη, εμείς ρωτήσαμε τι καταστάσεις υπήρχαν, μας είπαν αυτό που λένε δημόσια, με τα εστία τα οποία κόβονται on board κτλ. Δεν έχουμε κάτι άλλο. Θα πρέπει να το ρωτήσετε την εταιρεία. Εμείς τι άλλο να πούμε στην εργαζόμενη. Ναι, όχι. Να αναλάβουμε να δικούμε. Όχι, όχι. Τελικώς ίσως θα ήταν καλύτερα να αναλάβετε να δικείτε γενικώς. Τέλος πάντων, είναι μια μεγάλη κουβέντα για πολλές δημόσιες υπηρεσίες. Αλλά επί της ουσίας όμως, αυτό που ζητήσαμε είναι να βγουν να μιλήσουν. Και το δεύτερο που θέλω να σας ρωτήσω, κύριε Πρόεδρε, διότι η πολύχρονη κατατριβή και εμπειρία, και επειδή πρέπει να το επαναλάβω για όσους δεν το ξέρουν, δεν είστε συνδικαλιστής γραφείου, καβαλάτε πάνω σε αμαξοστοιχεία. Κάθε μέρα. Μάλιστα. Κάθε μέρα. Θέλω να σας ρωτήσω το εξής, με μία απόσταση 9 ημερών, και ενώ δεν έχουμε βασικές απαντήσεις που κι εσείς γυρεύετε, ποια είναι η μεγαλύτερη αγωνία σας από εδώ και κάτω? Να μας πούν καταρχήν, γιατί περάσαν 9 μέρες. Και ακόμα ο ΣΕ, ακόμα η κυβέρνηση, δεν μας έχει απαντήσει πόσους σταθμάρχες έχει, πόσους κλειδούχους έχει, πόσα τρένα μπορούν να κυκλοφορήσουν στο ελληνικό δίκτυο σήμερα. Και απ' την άλλη, μας ρωτάνε εμάς αν συνεχίζουμε την απεργία. Μα θα ήταν ανεύθυνο να σταματήσουμε. Να πάμε αύριο δηλαδή στα μηχανοστάσια, να παραλάβουμε τρένα και να μην ξέρουμε πόσους σταθμάρχες έχει σε διπλή βάρδια, πόσους κλειδούχους. Αυτά θα τα πει η πολιτική ηγεσία. Χθες κάναμε μια συνάντηση, γενικόλογοι ήταν. Εγώ προσωπικά περίμενα να μας τα εξειδικεύσουν περισσότερο τα μέτρα. Ελπίζω τις επόμενες μέρες να το κάνουν αυτό. Μάλιστα. Κύριε Πρόεδρε, θα τα ξαναπούμε. Κέριο το ερώτημα, πού είναι ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου, ο ΕΟ, καλέσει διαρροές, αλλά να βγει να δώσει εξηγήσεις. Ο Γενικός Γραμματέας, μάλλον το ΟΣΕ. Ή του Υπουργείου. Του Υπουργείου Μεταφορών. Αφού παραμένει στη θέση του και αφού έχει όλο το χάρτη και όλη την επιστηλογραφία. Μάλιστα. Έχει όλη την επιστηλογραφία και τα εξώδικα. Ας βγει να ακουστεί. Είναι καθήλυνα αρμόδιος. Διότι με διαρροές αποσπάσματος του αποσπάσματος, και πολλές φορές παρατηρώ ότι στα κεντρικά δίκτυα μπερδεύονται τα αποσπάσματα μεταξύ τους. Ενώνονται άσχετα μεταξύ τους. Καλά, εντάξει. Εντάξει, αλλά. Επειδή κύριε Σαχίνη, θα πάμε σε συνάντηση, σας ευχαριστώ πολύ και ελπίζω να τα ξαναπούμε. Εντάξει, κύριε Γεννηδουνιά, καλή σας ημέρα. Καλά. Λοιπόν, έτσι για να καταλάβετε πώς σιγά σιγά μετατοπίζεται η συζήτηση από τα κέρια.